Και τώρα η ενότητα το πουλάκι τσίου. Παναγία μου! Τρεις λαλού. Radio Show. Να κοίτα το πουλάκι, αχτή γλυκό πουλάκι. Τραλαλαλό, τραλαλαλά, τραλαλαλό, τραλαλαλά. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Δεν έχω ξαναδεί άντρα γυμνό. Αλήθεια. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Η Λελώθη είναι η γυναίκα που θέλει να της βουτήξει το στήθος, να της πιάσει τα πούτσια, να τη βάλεις κάτω. Δεν ξέρω αν γίναμε κατανοητοί. Να κοίτα την κοτούλα, να κοίτα μια κοτούλα, η κοτούλα κότ. Αυτό που ονομάζουμε Ναι, σωστά. Ναι, σωστά. Γάμο το σαρδάμ, γάμο το σαρδάμ. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Εάν η κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου φοβάται και γι' αυτό δεν θέλει να κάνει τη δουλειά της, δεσμεύομαι προσωπικά με το κορμί μου να την προστατεύσω. Μπουμπούκος μου. Ρε καλό στο κοκοράκι, καλό στο κοκοράκι, κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ. Τι θα παίξεις, για πες μου. Το πουλάκι τσίου. Θα παίξω με τις καρτούλες, Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Some people used to ask me, can you convince Mrs. Merkel to change strategy? Αλήθεια. Μαζί κι γαλοπούλα, μαζί κι γαλοπούλα, γαλοπούλα γλουγλου, κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ. Θα σας παρακαλούσα κύριε Πρόεδρε να μου δώσετε περισσότερο χρόνο και θα ήθελα να με επιτρέψετε να το αναπτύξω γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό. Μάλιστα. Και δεν μπορώ να το αναπτύξω στα 3 λεπτά. Στα 4 μπορείτε, στα 4 μπορείτε. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Να τον παίρνουμε στο κρεοπολείο είναι καλύτερα. Να και ένα περιστέρι, να το περιστέρι, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλου, κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ. Σε αυτή την εκπομπή κάνουμε μία κηδεία δωρεά, κληρώνουμε σε κάθε εκπομπή. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Και σας έχω δει πάρα πολλές φορές να βγάλω τον κύριο Καμένο να τον χαϊδεύετε. Μπουμπούκος μου. Καλώς τον μπουμπούκο. Μας ήρθε και η γάτα, να μια γλυκιά γατούλα, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλου, κοκοράκι κυρικό. Κύριε Οικονόμου, κύριε Παρεμένο, θέλω την προστασία σας. Εμείς να κάνουμε δηλαδή. Δεν ξέρω αν γίναμε κατανοητοί. Η κοτούλα κότ, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Πω, αυτό τι είναι. Παρέα μας και ο σκύλος, πιο καλός μας φίλος, ο σκύλος γαταβλάβει, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλου. Λοιπόν, από αργά το απόγευμα σήμερα θα βγει ήλιος. Κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Όπως είναι οι χελώνες καρέρα. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Οι περισσότερες γυναίκες νομίζουμε ότι όταν κάνουμε γλυφιτζούρι, το κάνουμε για να ικανοποιηθεί ο άντρας. Αλήθεια. Να και μια κατσικούλα, να τη κατσικούλα, κατσικούλα με, ο σκύλος γαταβλάβει, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ. Τον Ιούλιο παντρεύομαι. Παντρεύεσαι με άνδρα. Αυτή την πρώτη φορά, ναι. Η γαλοπούλα γλουγλου, κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ. Βγήκε μετά κανένας να κάψει το Λονδίνο ή να ζητήσει να εκδημοκρατωθεί η Scotland Yard. Γάμο το σαρδάμ, γάμο το σαρδάμ. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Βασίλη, μπες και βάλ τον αυτή τη στιγμή εκεί που πρέπει. Θα στο ρίξω. Δεν ανοίγουν τα πόδια. Έλα, ρίχτω για να χαλαράσεις. Ρίχτω, το δικό σου είναι γρήγορο τόσο ή άλλο. Παιδιά, θα φάμε καλά σήμερα. Το που θέλω σηκωμένο να είναι εκεί. Παιδιά, η πουτσα είναι όλα τα λεφτά. Θα μου το κάνεις πάρα πολύ ωραία. Αντί να βάλεις δάχτυλο. Γιατί να μην βάλω δάχτυλο δηλαδή. Εγώ δεν τρέπομαι για τίποτα. Και πάλι θα βάλω δάχτυλο. Και αφού θα βάλω δάχτυλο, γιατί δεν βάζω κι άλλο δάχτυλο. Το ένα δάχτυλο με μάρανε. Ερετίζομαι. Για σένα. Κακό αγόρι. Το άσπρο προβατάκι, κάτασπρο προβατάκι, το προβατάκι με, η κατσικούλα με. Παιδιά, εγώ δεν έχω πλέον πελάτες στα γιατρία. Θέλεις από τις μαλακίες που λέω. Είμαι στο κέντρο του Κολονακίου και δεν έρχεται ο κόσμος. Αλήθεια. Ο σκύλος γαταβλάβει, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλου, κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ. Και βάλε το Γρηγόρο να τον παίξει για να γελάσουμε. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Πούτσι, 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 πούτσι. Πούτσι, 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 πούτσι. Πούτσι. Και σε μικρό και σε μεγάλο. Η καλή μας αγελάδα, η καλή μας αγελάδα, η αγελάδα προβατάκι μπε, κατσικούλα με. Ο Σαμαράς έβαλε τη βόμβα στον νόμο. Σκύλος γαταβλάβει, η γατούλα μιαου, το περιστέρι πρρρ, η γαλοπούλα γλουγλου, κοκοράκι κυρικό ή κοτούλα κότ. Να πούμε χρόνια
Χρόνια πολλά σε όλη την Ελλάδα αλλά και όλους τους Έλληνες στο εξωτερικό, όπου και να βρίσκονται και να το γλεντήσουμε. Αλλά πρώτα απ' όλα Νίκο μου. Δεν ξέρω αν γίναμε κατανοητοί. Κρυσταλλού. Κύριε Παπαδάκη, πας στην εκκλησία με τα βυζιά απόξω και με το μήνυμα επάνω. Δεν ξέρω αν γίναμε κατανοητοί. Ναι, πάμε να δούμε, να ακούσουμε. Κρυσταλλού. Radio show. Τι δεν καταλαβαίνεις. Άντε ρε. More radio.